Και κάτι σκεφτόμουν με τα μαλλιά. Γιατί είχα δει μια ταινία κάποτε να κρεμάσει κάποιον με τα μαλλιά, ας πούμε. Πέρα, εντάξει. Αλλά επειδή είχα μακριά μαλλιά, να βγάλω κάτι με τα μαλλιά. Μου λέει αυτός ο δικός. Δεν σας κουράζω πολύ, αν είναι κάτι. Όχι, δεν θα τα ακούτε. Γιατί δεν θα ξανακούσετε κανέναν άλλο. Του λέω ρε Φώτη, χειμώνας ήταν, δεν είχαμε δουλειά, το χειμώνα δεν πήγαμε για δουλειά στην Σαχία. Για αυτά τα πράγματα. Του λέω ρε Φώτη, θέλω να κάνω κάτι το οποίο να μην έχει ξαναδεί κανένας άνθρωπος. Τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα. Ούτε από σινεμά, ούτε από τσίρκο, ούτε από τίποτα. Επειδή αυτός πήγαινε και οι Γερμανοί, πήγαινε από εδώ, πήγαινε από εκεί, στο είδος αυτό, πετάει μια βλακεία, για μένα εκείνη τη στιγμή ήταν βλακεία. Του λέει, να τραβήξει κάτι με τα μαλλιά, ένα αυτοκίνητο με τα μαλλιά. Τουλάχιστον τις βλακίες αυτές και βρες κάτι άλλο. Γιατί και εγώ εκείνη τη στιγμή δεν το πίστευα. Εν τω μεταξύ, εγώ με την πάλι, έχω τα μαλλιά μου από την εποχή το beat, το 63-65, όταν βγήκα από το στρατό το 63, άφηνα και εγώ τα μαλλιά μου μακράνε. Και με την πάλι, επειδή ήταν σαν αδύνατο σημείο τα μαλλιά, με πιάναν οι παλαιστές 120-130 κιλά που παλεύαμε, και εδώ στο Παναθηναϊκό με αφήσει ιστορία μεγάλη, με πιάναν τα μαλλιά, με γυρνάγανε, με πετάγανε, δεν καταλάβαινα τίποτα. Ειδικά από εδώ. Και από εκεί μου ήρθε η ιδέα σήμερα να κάνω κάτι με τα μαλλιά. Και μου λέει αυτό τρέχει να έρθει εκεί. Του είπα εγώ, ας την πλακιά αυτή, δεν κάτι άλλο. Έφυγε αυτός πήγε στο χωριό του, στην Καλέτσα. Όλο το χειμώνα κάθομαι και εγώ τώρα, πώς μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Μου δόθηκε μέσα στο μυαλό εδώ. Και είχα αρχίσει το ταυτί εδώ πέρα για να μην πετάει. Να μην γίνει μέσα. Πώς τα πω εδώ, στα από εκεί, και έμενα στον Άγιο Γιώργη κάτω στην Ακαδημία Πλάτωνος. Και είχα πιάσει ένα σπίτι και ήταν κάτι έτσι εκεί δίπλα. Έφαγα περίπου 3,5 χρόνια να βρω τον τρόπο και την παντέντα πώς μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Έπιανα σκηνιά, έπρεπα, έδωνα στα μαλλιά μου. Έβαζα στο πόμολο της πόρτας και τράβαγα με δύναμη έτσι και δεν βγαίναν τα μαλλιά μου και σφάγε το πόμολο. Έβγαινε η γυναίκα μου και μου λέει: μας χρεώσουν καμιά πόρτα και αυτό. Δεν με βάζετε να ξεπληρώσουν. Τελικά κατάφερα ένα αυτοκινητάκι, ένα Volkswagen, αυτές τις κελώνες στα παλιά που είναι 400 κιλά, 400 κιλά. Κατάφερα μετά από 3,5 χρόνια προσπάθειες, γιατί τεντώναν τα μαλλιά, τεντώναν το πετσί, έκλαιγα, τα δάκρυζα, ο πόνος. Δεν με αφήνανε να. Αλλά εγώ υπομονή εκεί, τελευταία φορά και τελευταία φορά και τελευταία φορά και τελευταία φορά. Χρόνια συνέχεια αυτή τη δουλειά ήταν. Κάποια στιγμή τραβάω, τα παίζω όλα για όλα, αλλά τελευταία φορά. Χορεύω τον εαυτό μου τώρα τόσα χρόνια. Με το που τραβάω, ας πούμε, φωνάζω, πίνω τη φωνή μου σε κάποια στιγμή, τραβάω, κάνω ένα βήμα, βλέπω πίσω μου τα μαλλιά μου κάτι έχει αλαβρύνει. Δηλαδή το πίεσε το βάρος, ας πούμε, κάτι έχει κάνει με το. Έκανα σκάτσα το πόδι μου, κάτι αλάφρωσε. Λέω αμάν, πάνε τα μαλλιά μου. Ακριβώς τα ίδια τι έκανα. Πάνε τα μαλλιά μου, βγήκαν. Και κάνω έτσι και βλέπω το. Κάνω έτσι τα μαλλιά, στη θέση. Βλέπω το σκηνή, βλέπω γιατί είχα βάλει σημάδια με υπομονίες τώρα. Κοιτάω τα λάστιχα εκεί πέρα, έχει φύγει το αυτοκίνητο τόσο. Λέω αυτό. Αυτοσυγκέντρωση, να αποβάλω τον πόνο εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή ο πόνος με έκανε και με σταματούσε. Αν ήξερα ότι ήταν αυτό το πράγμα, το τράβαγα από την πρώτη στιγμή. Λένε τώρα. Δώστε. Λέω στη γυναίκα μου, έλα να δεις, λέω τράβηξα αυτό. Ρε παράταμα τώρα 3,5 χρόνια με παιδεύει, να άσε με 12 η ώρα βράδυ. Λέω εσύ με τις φορές που βάζω, το πόνο για αυτά. Άρχισαν τα παράθυρα και βγαίνανε. Ανοίγανε τα παράθυρα 12 η ώρα το βράδυ μία. Λέω τώρα μου τι κάνανε εκεί, τώρα από την αστυνομία πάνε γυναίκα. Ξαναβγαίνει η γυναίκα μου έξω, ξανακάνω το πάλι. Και πιάσει τώρα τρέλα. Ξαναπίνω, παίρνω φέστα. Βγαίνω στα χωριά, δεν μου φέρνει ένα αυτοκίνητο. 4 χωριά πήγαμε στην Πελοπόννησο κάτω να πούμε να κάνω αυτό το νούμερο, νόμιζα να τους κορόιδευα και φώναζα στον κόσμο ότι τραβάω το αυτοκίνητο με τα μαλλιά. Σήμερα δεν μας κοροϊδεύει για να μας μαζέψει να πάρουν τα λεφτά. Τελικά πάω στον πύργο και βάζω ένα αγροτικό δικό μου. Δεν μου φέρανε εκεί. Το τράβηξα. Δεν είναι η παρέα τα παιδιά σου εκεί πέρα. Όχι, η πλατεία γεμάτη στο πύργο, δεν ξέρω αν είναι από τον πύργο κάτι. Λέω παιδιά, πώς θα είδατε το πρόγραμμα. Λέμε Βάνη, εκτός από αυτά που μιλάς, από αυτά που λες, δεν ξέρουμε τι έκανες, τι έφτιαξες, αλλά εκείνο μαζί την παράσταση λέει το αυτοκίνητο με τα μάτια. Πάω, κάνω περιοδία, μια χρονιά τραβάω 2 αυτοκίνητα, κοιτάξτε το βάρος τώρα και δεν το καταλάβαινα. Συνήθιζε το κεφάλι, συνήθιζε το βρέφος. Είχα πάρει την κίνηση, είχα πάρει τη στάση του σώματος, το τεχνικό σημείο, α το πούμε. Άρχισα και φορτώνω το αυτοκίνητο, κόσμο.
Ναι, κάνουν το λάστιχα κάτω. Θέλω να κάνω το λάστιχα κάτω, είναι πιο δύσκολο να μετακινηθεί το αυτοκίνητο. Πιεζόταν. Τόσο με τον καιρό τράβαγα, έβαλα 2 αυτοκίνητα με κόσμο πάνω. Είμαι στα Αγρίνιο, τραβάω 4 αυτοκίνητα από εκεί. Είχα βάλει σκοπό τώρα να τραβήξω τρένο. Δεν πρέπει να το δείτε, το 87. Αν είναι κάποιος πιο το 87 γεννημένος στην Αφρική, μπορεί να το έχετε δει, δεν το έχετε δει. Κατεβαίνω στην Αθήνα, πάω στο ΟΣΕ, λέω παιδιά έτσι και έτσι. Δεν τρελός. Δεν είναι τρελό, μια χαρά είναι. Όχι, πρώτα πηγαίνω στην Ερτένα. Λέω να τραβήξω δύο αυτοκίνητα. Ήρθε προχτές, λέει κάποιος, λέει, τι τράβηξε. Λέει, δεν τράβηξα, με τύλο. Με τα δόντια, λέω, με τα μαλλιά. Ποια μαλλιά? Τα μαλλιά αυτά, λέω, της γιαγιάς μου. Τα δικά μου. Τελικά κατεβαίνουμε κάτω και τώρα που είναι ο Σοκράτης να μου μιλήσει, να έχουμε ζαρημένος εγώ για ένα φορτηγό και ένα γιοταχή. Μου λέει, κύριε Πεφάγη, του λέω, όχι τώρα, με το όχι τώρα, χέζεστε αυτός, πετάει το μικρόφωνο κάτω και σκουπτεί. Τελικά τραβάω και το τρένο, 3 βαγόνια, 78 τόνους. 78 τόνους. Είδα να τραβήξω μία μηχανή. Μου λέει, αυτός που είναι τα βαγόνια φεύγουν να τραβήξουν, μιλά του 40 από τον κόλλο μου. Δεν τραβάζει, μου λέει, μια μηχανή που είναι 60 τόνους. Η οποία λαδώνεται, είναι γρασαρισμένη, ας πούμε και να. Ρωτάς, έχει κατέβει οι κάμερες στη τηλεόραση, η F1 κτλ. Και είμαστε στημένοι 42 βαθμοί θερμοκρασία το μεσημέρι, από 9 η ώρα το πρωί. Βάζω εγώ το σηματόσκηνο, χοντρό ένα σηματόσκηνο. Του λέω, ζεις τη μηχανή. Μου λέει, δεν έχει τη μηχανή, πρέπει να δουλεύει. Τι να δουλεύει. Δηλαδή, εσύ άμα δουλεύεις από το σπίτι σου τηλεόραση και δουλεύει η μηχανή, θα πιστεύεις ότι εγώ τραβάω με τα μαλλιά. Λογικό, όχι. Έξω η μηχανή, λέω 2 βαγόνια, έχω κάνει δοκιμή με τα 2 βαγόνια. Θα βάλω και ένα τρίτο, γιατί 60 τόνους η μηχανή που θα τράβαγα. Έτσι δεν γίνεται. 25 τόνους το κάθε ένα βαγόνι είναι 75 τόνους. 85 ξέρω πώς πάει. Τα παίζω όλα για όλα. Πεφάνει λέω τα τραβάς, ξεφυλίζει. Συνδέω το σηματόσκηνα, τραβάω τα 2 βαγόνια, θα μου ξεκολλήσει και το τρίτο. Και αφού μου το ξεκολλήσει, το πήγα για παρκάρισμα 100 μέτρα. Ρεκόρ γίνει σε όλο τον κόσμο.